Γεια σας παιδιά, Παύλος είναι εδώ. Καλώς ήρθατε πίσω σε ένα ακόμη βίντεο μου στο πρώτο κανάλι. Τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Έχω καμπόση ώρα που γύρισα από μια διοργάνωση που είχα πάει στο στάδιο Ειρήνης Φιλίας από έναν μη κερδοσκοπικό οργανισμό που λέγεται Best Buddies. Και πέρασε πάρα πολύ ωραία. Ήταν σε beach volley, μπήκα μέσα στην άμμο του beach volley, ήταν πραγματικά υπέροχα. Και πραγματικά το καταευχαριστήθηκα. Πέρασα υπέροχα και τώρα έχω επιστρέψει εδώ στο σπίτι μου. Λοιπόν, τι θα κάνω σήμερα στο σημερινό βιντεάκι? Εντάξει, είμαι κάπως λίγο πιο λιγορισμένος, αλλά είπα να το κάνω. Και θα ήθελα παιδιά να πω ένα συγγνώμη. Το βίντεο που έκανα με τις άκρες σελίδες θα το ξανακάνω πάλι, θα το ξανατραβήξω, αλλά όχι σήμερα, αύριο. Διότι με το που σταμάτησα την κάμερα για κάποιο περίεργο λόγο δεν έβρισκα το βίντεο, δεν ξέρω πού είχε αποθηκευτεί. Και όταν το βρήκα, παιδιά, ήταν 7 και κάτι λεπτά και δεν είχε και την τελευταία σελίδα, παιδιά, αυτή που σας έδειξε με το χαρτί υγείας. Ναι, δεν την έδειχνε και έτσι το διέγραψα, οπότε λοιπόν θα το ξαναπάω πάλι από την αρχή το βίντεο, οπότε το κάνω αυτό αύριο, όχι σήμερα, αύριο. Θα είμαι και κάπως θα είμαι πιο πολύ ξεκούραστος. Οπότε λοιπόν θα το περιμένετε αύριο. Τώρα, για το πότε θα το προγραμματίσω να το ανεβάσω δεν ξέρω. Τώρα, αυτό το βίντεο που τραβάω τώρα, το ανεβάσω και αυτό αύριο, δηλαδή στις 2 Οκτωβρίου, μέρα Δευτέρα. Την ώρα θα την επιλέξω εγώ και ίσως κάνω και μια ανακοίνωση για να σας πω τι ώρα να πάτε να το παρακολουθήσετε. Παιδιά, θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Συνεχίστε να βλέπετε το βίντεο με τον Ξεφτέρη και στη χώρα των γραμμάτων. Πήγε τώρα που το είδατε, 485 προβολές. Σας ευχαριστώ παιδιά μέσα από την καρδιά μου. Δεν το λέω με κόμπλεξ, με τίποτε άλλο τέλος πάντων. Ήθελα απλά να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Οπότε λοιπόν, σήμερα θα σας πω για τα 21 πράγματα, είναι καλά ακούγονται για 21 πράγματα που είναι συνήθεια μόνο των Ελλήνων. Έκατσα και τα βρήκα στο διαδίκτυο και πραγματικά ελπίζω να βρείτε ενδιαφέροντα και να συμφωνήσετε. Μπορεί να μην έχω πάρει παιδιά σχόλια στο βίντεο με τον Ξεφτέρη, αλλά έχω πάρει όμως πάρα πολλές προβολές και αυτό μου αρέσει πολύ. Λοιπόν, φύγαμε. Θα σας πω για τα 21 πράγματα που συμβαίνουν μόνο στους Έλληνες. Δηλαδή σε εμάς τους Έλληνες. Δηλαδή σε κανέναν άλλο λαό, σε καμία άλλη χώρα δεν συμβαίνουν, μόνο σε εμάς τους Έλληνες. Ωραία. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Οπότε θα ξαναλέω και πάλι ότι το βίντεο με τις άκρες σελίδες θα το τραβήξω πάλι αύριο, γιατί έγινε ένα λάθος. Παιδιά, δεν είναι δικό μου φταίξιμο, τις οθόνες μου είναι φταίξιμο. Οπότε θα το ξανατραβήξω πάλι αύριο και θα σας ενημερώσω τι ώρα θα ανέβει για να πάτε να το παρακολουθήσετε. Οπότε λοιπόν, βλέπω πίσω γιατί η ώρα είναι 12. Λοιπόν, συγγνώμη. Οπότε λοιπόν, φύγαμε. Λοιπόν, όπως είπα, 21 πράγματα που συμβαίνουν μόνο στους Έλληνες. Λοιπόν, νούμερο 1. Και αυτά παιδιά θέλω να πω ότι είναι τα 21 κλασικά
κουσούρια που μόνο ένας Έλληνας, 100% Έλληνας, που έχει μεγαλώσει στην Ελλάδα, 100% Έλληνας, παραδέχεται, παιδιά, ότι έχει. Δηλαδή, οπότε, εσύ που βλέπεις όλο το βίντεο, αν τα έχεις και εσύ αυτά, τότε φαίνεται ότι είσαι 100% Έλληνας και δεν είσαι από κάποια άλλη χώρα καταγωγή. Ας πούμε, αν είσαι από την Αλβανία, καταγωγή και οι γονείς είναι 100% Αλβανοί, σημαίνει ότι δεν τα έχεις. Πρέπει να είσαι 100% Έλληνας και οι δύο σου γονείς να είναι Έλληνες και οι δύο σου γονείς να είναι 100% Έλληνες, δεν έχουν από πουθενά άλλο καταγωγή, από κάποια άλλη ξένη χώρα καταγωγή, να είναι 100% Έλληνες. Λοιπόν, ξεκινάμε με το πρώτο, που είναι ότι δεν τρως ποτέ βραδινό πριν τις 10. Ναι, παιδιά, αυτό ισχύει, γιατί αυτό ισχύει, είναι ένα κουσούρι, ένα κουσούρι, ας το πω έτσι, που το έχει ο Έλληνας. Και εγώ, παιδιά, πραγματικά δεν τρώω βραδινό πριν τις 10. Τρώω, δεν στο έχω ποτέ, αλλά να σας το πω τώρα. Εγώ, παιδιά, βραδινό τρώω γύρω στις 8.30 το βράδυ, άντε το πολύ 9. Αλλά συνήθως οι γενικές γραμμές τρώω γύρω στις 8.30 το βράδυ. Ποτέ δεν τρώω 10 η ώρα ή μετά τις 10. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο. Θα σας τα πω και τα 21. Για να μην σας πω μισά σε αυτό το βίντεο και μισά σε ένα άλλο, δεν φτιάξω ένα άλλο βίντεο. Θα σας τα πω όλα μαζί εδώ πέρα, για να μην κάθομαι και κάνω τώρα ξεχωριστά βίντεο. Λοιπόν, νούμερο 2. Πρέπει τουλάχιστον 5 φορές το χρόνο να τραβηχτείς στο σταθμό των κτέλ για να παραλάβεις λάδι, μέλι, φέτα, ρίγανη, τσάι του βουνού, ελιές και λεμόνια. Πιστεύω, παιδιά, ότι κάθε Έλληνας, πιστεύω ότι το έχει αυτό το ελάττωμα να πηγαίνει στο μονοκτέλ να παραλαμβάνει αυτά που σας ανέφερα από το χωριό του που θα του έχουν στείλει, ή θα έχει έρθει κάποιος συγγενής για να τα παραλάβει. Λοιπόν, νούμερο 3. Είναι και αυτό ένα κλασικό, όπου σίγουρα, παιδιά, δεν μπορεί, στη γειτονιά που μένετε, δεν μπορεί να μην έχει υπάρξει μία οδός που να λέγεται Ελευθερίου Βενιζέλου. Έλα τώρα, μην μου πείτε, και εγώ στη γειτονιά μου έχω μία οδό που να λέγεται Ελευθέριος Βενιζέλους. Δεν μπορεί. Είναι γι' αυτό ένα κλασικό που σημαίνει μόνο εδώ στην Ελλάδα. Υπάρχει τέτοια οδός με αυτό το ονοματεπώνυμο. Παιδιά, μην μου αναφέρει κάποιος, αν μου γράψει στο σχόλιο, τέλος πάντων, ότι εγώ δεν έχω τέτοια οδό που να λέγεται Ελευθερίου Βενιζέλου. Παιδιά, στη γειτονιά σας υπάρχει τουλάχιστον μία οδός που να έχει το ονοματεπώνυμο Ελευθερίου Βενιζέλου. Μην μου πείτε, παιδιά, αν μου γράψετε σχόλια ότι δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Πραγματικά ισχύει ότι υπάρχει συγκεκριμένη οδός. Οπότε, λοιπόν, αν μου γράψετε σχόλιο, μην το αναφέρετε ότι δεν έχετε, γιατί όλοι μας στη γειτονιά που μένουμε, σίγουρα, έστω τουλάχιστον και μία φορά, υπάρχει οδός που λέγεται οδός Ελευθερίου Βενιζέλου. Λοιπόν, νούμερο 4. Άλλο ένα, παιδιά, που έχει ο Έλληνας σαν κουσούρα, να το πω έτσι, είναι ότι όποτε ταξιδεύει στο εξωτερικό, απορεί πως ο κόσμος ζει χωρίς περίπτερα. Αυτό είναι αλήθεια, παιδιά, και να σας πω κι εγώ, που έχω πάει στο εξωτερικό 2 φορές. Η μία ήταν στην Ιταλία και η άλλη ήταν στη Γαλλία. Ότι πραγματικά, παιδιά, όταν είχα πάει στη Γαλλία και στην Ιταλία, πραγματικά παραξενεύτηκα, γιατί δεν υπήρχαν πουθενά, όταν σας λέω πουθενά, στις πόλεις που επισκέφθηκα της Ιταλίας και της Γαλλίας, δεν υπήρχαν πουθενά περίπτερα. Ούτε ένα δείγμα περιπτέρου δεν υπήρχε, παιδιά. Πραγματικά δεν ξέρω, κι εγώ το απόρρισα αυτό, αλήθεια είναι. Πώς ζουν οι Ιταλοί και οι Γάλλοι χωρίς περίπτερο. Παιδιά, ένα περίπτερο χρειάζεται. Που στην ουσία εγώ πιστεύω ότι περίπτερο χρειάζεται να αγοράσεις κάτι που χρειάζεσαι. Πραγματικά, παιδιά, απορώ πως στις χώρες του εξωτερικό δεν το έχουν ανακαλύψει αυτό το πράγμα.
Λοιπόν, νούμερο 5. Λοιπόν, η αγαπημένη σου σχολεία, παιδιά, σαν Έλληνας που είστε, σαν Έλληνες που είστε, είναι ότι όταν ταξιδεύεις στο εξωτερικό, για να ξεφύγει λίγο από την καθημερινότητα και όλες τις υποχρεώσεις έχεις που έχεις, έτσι, να ξεφύγει, να μάθει ένα ωραίο ταξιδάκι στο εξωτερικό, να περάσεις καλά, είναι ότι, και δεν ξέρω αν όντως ισχύει αυτό το πράγμα, είναι ότι ψάχνεις για άλλους Έλληνες, ότι ναι, ψάχνεις για άλλους Έλληνες, δηλαδή αν στη χώρα που θα πας ζουν Έλληνες, ρωτάς ρε παιδάκι μου αν εδώ ζουν Έλληνες, ότι αν υπάρχουν Έλληνες, μάλλον, ναι. Λοιπόν, άλλο ένα κουσούρι που το νούμερο 6 έχουμε είχε δεκορτάσει τον πιλότο όταν προσγειωθεί από το αεροπλάνο εννοείται. Και να σας πω και εγώ την πάνω κάτι σε αυτό. Όταν προσγειωνόμουν για Γαλλία, όταν είχαμε φτάσει στο Γαλλία, ήταν η Ιταλία Η Ιταλία ήταν, παιδιά, τώρα θυμήθηκα. Όλοι είχαμε αρχίσει να χειροκροτάμε τον πιλότο με την προσγείωση που έκανε. Οι πιο πολλοί Έλληνες το κάνανε, αν κατάλαβα καλά. Ξένοι τουρίστες που πρόσκειξαν μέσα στο αεροπλάνο που ήμουνα δεν το κάνανε. Λοιπόν, νούμερο 7. Δεν σου κάνει εντύπωση ένας ή μία 30 χρονών να ζει με τους γονείς της ή να είναι 25 και να μην έχει βγάλει ούτε ένα μεροκάματο. Είναι και αυτό, έτσι, παιδιά, μια αλήθεια. Άλλο ένα κουσούρι που το έχουν οι Έλληνες. Λοιπόν, νούμερο 8. Ποτέ δεν σου φτάνουν τα χρήματα για τα βασικά είδη ανάγκης, αλλά πάντα σου περισσεύουν για τα είδη πολυτέλειας. Ναι, παιδιά, εμείς σαν Έλληνες, παιδιά, φαντάζομαι το που γνωρίζετε κι εσείς, ότι πετάμε τα χρήματά μας, παιδιά, σε πολυτελή πράγματα και δεν κρατάμε τα χρήματά μας για τα βασικά που χρειαζόμαστε, ας πούμε, τα φαγητά για να μαγειρέψουμε, είδη καθαριότητας, είδη υγιεινής. Δεν τα κάνουμε αυτό, παιδιά, εμείς σαν λαός, δυστυχώς. Δυστυχώς. Λοιπόν, νούμερο 9. Μισείς τους δημόσιους υπαλλήλους, αλλά όνειρο ζωής είναι να γίνεις ένας από αυτούς. Ναι, παιδιά, ισχύει αυτό, ότι για κάποιο πρώτο λόγο εμείς οι Έλληνες μισούμε τους δημόσιους υπαλλήλους. Δεν ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό να τους μισούμε, πραγματικά δεν ξέρω. Αλλά για να το γράφω εδώ πέρα, για να σας το λέω, παιδιά, στην σελίδα που βρήκα, δεν τα κοιτάω από κάπου, παιδιά, απλά κοιτάω την κάμερα και σας μιλάω. Στην σελίδα που βρήκα και σας τα λέω, μάλλον θα ισχύει. Λοιπόν, νούμερο 10. Σαν Έλληνας, παιδιά, σου αρέσει να ξυπνάς το πρωί, να ετοιμάζεις για τη δουλειά σου, να τρως εκεί πέρα το πρωινό σου για να φύγεις από το σπίτι και να πας έξω πριν φτάσεις στο γραφείο. Το λέω πολύ για τους μεγάλους, για τους γονείς μας. Πριν φτάσουν οι γονείς μας, παιδιά, στο γραφείο, να σταματήσουν να πάρουν έναν καφέ και συγκεκριμένα ένα φραπέ, και έχουν την απορία γιατί ο φραπές δεν έχει διεθνή επιτυχία, ρε παιδάκι μου. Δηλαδή, για όσοι δεν το ξέρετε, παιδιά, ούτε εγώ το ήξερα, ο φραπές είναι ελληνική δημιουργία, δηλαδή έχει δημιουργηθεί εδώ στην Ελλάδα, οπότε ναι, απορείς γιατί δεν έχει διεθνή επιτυχία, δηλαδή να υπάρχει και στο εξωτερικό κάπου. Λοιπόν, νούμερο 10. Αυτό που παιδιά είναι για τις γιαγιάδες, αλλά και για τους μικρότερους σε ηλικία, δηλαδή 50-45 και τέτοια πράγματα. Λοιπόν, είναι μια ότι κάθε Κυριακή πηγαίνεις εκκλησία. Ναι, παιδιά, πηγαίνεις εκκλησία. Και άμα ζεις με τον παππού σου και τη γιαγιά σου,
Σίγουρα θα σε τεραβολογούν να σπάνε κάθε Κυριακή που έχει λειτουργία στην κοντινότερη εκκλησία της περιοχής για να πας να κοινωνήσεις. Αλλά μετά που θα πας γήπεδο θα βρεις Χριστό και Παναγία για την ομάδα σου που υποστηρίζεις. Αυτά. Πάω αυτά και κι άλλο. Μπορείτε. Την κάρτα του chat που διάβασα έλεγε Κυριακή πρωί κοινωνάς στην εκκλησία και το απόγευμα βρίζεις τον Χριστό και την Παναγία όταν στο γήπεδο, όταν πας γήπεδο. Και είναι αυτό αλήθεια, γιατί όταν σε τραπολογάει η γιαγιά σου να πας εκκλησία είτε είσαι 15-17 χρονών, 19 κάπου εκεί γύρω, είτε 20 και σε τραβολογάει η γιαγιά σου για να πας εκκλησία ενώ εσύ δεν θέλεις και βαριέσαι, αλλά πας και μετά πας την επόμενη μέρα που θα έχει κάποιον αγώνα στο γήπεδο της ομάδας σου που υποστηρίζεις, πας και βρίζεις εκεί πέρα παιδιά του Χριστό και την Παναγία, δηλαδή βρίζεις πολύ άσχημα άμα γίνει καμιά στραβή στο γήπεδο. Λοιπόν, νούμερο 12. Νηστεύεις, αλλά κάθε φορά με διαφορετικούς τρόπους. Η αλήθεια είναι αυτό, παιδιά. Όσοι είναι πιστοί χριστιανοί Ορθόδοξοι εδώ πέρα στην Ελλάδα, γνωρίζουν ότι η νηστεία είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα, αλλά για τους που και καλά εντός εισαγωγικών, στο πω έτσι, εντός εισαγωγικών νηστεύουν, δεν το κάνουν σωστά όπως πρέπει και το κάνουν με διαφορετικούς τρόπους. Ας πούμε, για αυτοί που είναι πιστοί χριστιανοί Ορθόδοξοι, δηλαδή είναι πολύ θρησκόληπτοι, την κάνουν την νηστεία σωστά όπως πρέπει. Ας πούμε, είναι ένας θείος μου στο χωριό, ο αδερφός της γιαγιάς μου, δεν στο έχω ποτέ αυτό, γιατί δεν πολύ μ' αρέσει να ανοίγουμε με τη ζωή, προσωπική μου ζωή και τέτοια πράγματα, αλλά επειδή το έφερε και το έφερε κουβέντα και το διάβασε και στην ιστοσελίδα, είναι πολύ θρησκόληπτος, πιστεύει στον Χριστό και ακολουθεί την νηστεία πιστά. Όταν είναι να νηστέψει, νηστεύει. Νηστεύει κανονικά και δεν κάνει παρασπονδίες πως μερικοί που καλά νηστεύουν και μετά πάνε και τρώνε σουλάκια, πίτσες, γενικά όλα αυτά τα κρεατοειδή που κανονικά όταν νηστεύεις δεν κάνει να τρως κρέας. Είναι το βασικό στην νηστεία. Οπότε παιδιά όσοι κάνουν ψεύτικη νηστεία κάνουν αυτό που σας είπα. Λοιπόν, το νούμερο 13 λέει στην ιστοσελίδα που διάβασα και στο λέω, καφιέσαι που ήσουν λοκατζής στο μεγάλο πέφογο χλεβάζοντας τους πεζικάριους, αλλά βάζεις βίσμα εντός εισαγωγικών για να πάει ο γιος σου σε κέντρο στην Κόρινθο και ειδικότητα διαβιβαστής στο Χαϊδάρι. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Αν το γνωρίζετε εσείς, καλώς. Εγώ δεν κατάλαβα τι σημαίνει. Λοιπόν, ένα άλλο που ξέρω παιδιά στο νούμερο 14 είναι ότι πας γυμναστήριο και καπνίζεις και ένα πακέτο τσιγάρα την ημέρα. Όπως γνωστό όλοι ξέρουμε παιδιά, όταν κάνεις γυμναστική παιδιά και καπνίζεις ταυτόχρονα, αυτό είναι το χειρότερο πράγμα. Υπάρχει, σκεφτείτε το και με τη λογική ρε παιδιά, πάρτε το και με τη λογική τέλος πάντων. Σκεφτείτε ότι ή θα καπνίζεις ένα πακέτο τσιγάρα την ημέρα ή θα γυμνάζεσαι. Εγώ επιλέγω το πρώτο. Να γυμνάζεσαι. Γιατί η γυμναστική κάνει καλό, γιατί όταν καπνίζεις και γυμνάζεσαι μετά τρέχεις ή τρέχεις πάνω στο διάδρομο και έχεις καπνίσει πιο πριν, αυτό είναι παιδιά ό,τι χειρότερο υπάρχει, γιατί πρώτα απ' όλα κουράζεσαι εύκολα και ναι αυτό, και ναι κουράζεσαι εύκολα, τα πνευμόνια σου δεν αντέχουν από το πολύ τσιγάρο που έχεις κάνει μέσα σου, τα πνευμόνια σου δεν αντέχουν καθόλου, οπότε κουράζεσαι και εύκολα. Λοιπόν, νούμερο 15.
Λοιπόν, εδώ πέρα που διάβασα στην ιστοσελίδα που βρήκα στο ίντερνετ λέει ότι το νούμερο 15 καφιάζει για τις καταστάσεις του γιού σου, αλλά περηφανεύεσαι ότι η κόρη σου είναι παρθένα. Δεν ξέρω πως αυτό το κουσούρι ισχύει και δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει αυτό το κουσούρι, αλλά για να το γράφω παιδιά στην ιστοσελίδα που διάβασα και σας τα μεταφέρω όλα αυτά που σας λέω, δεν τα βγάζω από το μυαλό μου, τα βρήκα σε μια σελίδα στο διαδίκτυο και σας τα μεταφέρω. Αυτό. Λοιπόν, νούμερο 16. Άλλο ένα κουσούρι που δεν το έχω πολύ κατάλαβα, λέει ότι προειδοποιείς με τα φώτα για μπλόκο. Δεν ξέρω αν ισχύει, μάλλον θα ισχύει αυτό το κουσούρι για να γράφετε μέσα στην ιστοσελίδα. Θα εννοεί ότι προειδοποιείς όταν πάει να γίνει, ξέρω εγώ, διακοπή ρεύματος. Και τώρα παιδιά σας μιλήσω λίγο για τον δρόμο της Ελλάδας και για την οδήγηση που όλοι ξέρετε πόσο χάλια. Δεν θέλω να βρίσω γιατί θέλω λίγο ότι είμαι φιλικός και δεν θέλω να βρίσω. Όλοι ξέρετε παιδιά στους δρόμους της Ελλάδας δεν είμαστε και καλύτεροι οδηγοί. Φημιζόμαστε γι' αυτό εμείς οι Έλληνες. Και συγκεκριμένα ότι όταν σταματάς το φανάρι παιδιά έχεις το χέρι σου στην κόρνα. Δηλαδή το έχετε παρατηρήσει όλοι όταν είστε μέσα στο αυτοκίνητο, εννοείται ότι έχεις το χέρι στην κόρνα με το που ανάψεις το πράσινο να την πατήσεις στην κόρνα για να φύγουν οι μπροστινοί. Λοιπόν παιδιά, έχουμε αυτό το ελάττωμα εμείς σαν Έλληνες ότι δεν έχουμε υπομονή σαν λαός, είμαστε πολύ ανεπόμονοι. Θέλουμε όλα τα πράγματα να γίνονται γρήγορα, τσακμπαμ, τσακμπαμ, τσακμπαμ. Λοιπόν, στο νούμερο 17. Λοιπόν, νούμερο 18. Διπλοπαρκάρι, να και όλα τα παιδιά που κάνουμε εμείς σαν Έλληνες και πραγματικά απορώ γιατί να γίνεται. Είναι η κλασική περίπτωση παιδιά που θέλει να πάρεις τσιγάρα από το περίπτερο και κάνεις αυτό το πράγμα που θα ακούσετε τώρα. Διπλοπαρκάρεις για τσιγάρα κλείνοντας τον δρόμο και απολογίσεις σε αυτούς που κορνάρουν, αλλά στο παρκάτω στενό πλακώνεις τον οδικό που έκανε ακριβώς το ίδιο. Ναι παιδιά, εμείς σαν Έλληνες, σαν λαός, προσβάλλουμε ένα στον άλλον συνέχεια. Το έχουμε αυτό σαν λαός. Οπότε, ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο νούμερο 19, που είναι ότι έχεις ένα αυτοκίνητο που κοστίζει πάνω από 60.000 ευρώ και αρνείσαι να το δώσεις στον παρκαδόρο γιατί θεωρείς κλοπή τα 5 ευρώ που σου ζητάει. Επειδή δεν έχετε πάει σε μια μάντρα αυτοκινήτων που κάνουν ανταλλαγή τα αυτοκίνητα και εκεί πέρα γίνεται ψιλοφασαρία μέχρι να καταφέρετε να κάνετε σωστά παζάρια εντός εισαγωγικών. Οπότε δεν καταφέρνεις και το θεωρείς κλοπή αυτά τα 5 ευρώ που θα σου ζητήσει. Λοιπόν, νούμερο 20. Υπάρχει, παιδιά, μεγάλη πιθανότητα να πέσει σε μποτιλιάρισμα στις 6 προμεσοβιές της Κυριακής. Για να λέει, παιδιά, είναι αλήθεια, δεν το έχω παρατηρήσει ποτέ μου, γιατί εγώ και άλλο πράγμα που θα σου πω για τη ζωή μου που δεν πολύ ανοίγομαι είναι ότι εγώ δεν έχω πάρει δίπλωμα οδήγησης ακόμα, δεν ξέρω να οδηγάω, αλλά για να το γράφω εδώ πέρα στην σελίδα ισχύει κατά πάσα πιθανότητα. Παιδιά, ισχύει κατά πάσα πιθανότητα. Για να το γράφει εδώ πέρα ότι είναι μεγάλη πιθανότητα. Και το τελευταίο, παιδιά, είναι ότι πάντα να ρωτιώσουν σε τι χρησιμεύει η διάβαση πεζών. Η διάβαση, παιδιά, πεζών χρησιμεύει για να περάσεις απέναντι στον δρόμο με πιο πολύ ασφάλεια. Εδώ στην Ελλάδα, παιδιά, δεν πολύ νοιαζόμαστε τη διάβαση πεζών. Και ως γνωστό, όπως όλοι ξέρετε, δεν σταματάνε οι οδηγοί εδώ στην Ελλάδα. Λοιπόν, παιδιά,
Αυτά είχα να πω. Να είστε όλοι καλά. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ. Το βίντεο βγήκε μεγάλο γιατί ήθελα να κάνω ένα μεγάλο βιντεάκι. Τώρα ξαναλέω και πάλι, παιδιά, σχετικά με το βίντεο με τις άγριες σωλήνες θα το τραβήξω αύριο. Και αύριο θα ανακοινώσω την προγραμματισμένη ώρα που θα ανέβει το βίντεο ώστε να το δείτε. Ας πούμε, θα το κάνω κάτι τελευταίο. Λοιπόν, παιδιά, αυτά από μένα. Να είστε όλοι καλά, να έχετε ένα υπέροχο βράδυ και εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο. Κανονικά, παιδιά, αυτό το βίντεο όταν θα προγραμματίσω την ώρα, θα σας ανακοινώσω τι ώρα θα πάτε να το πολύ καλά, όπως πηγαίνει και ο Ξευτέρης στη γραμματική του και θέλω να σας ευχαριστώ για μια ακόμα φορά για την υποστήριξη. Λοιπόν, αυτά έκανα πολύ παιδιά, καλή νύχτα, να έχετε έτσι ένα υπέροχο βράδυ και τα λέμε στο βρενό μου βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά ξανά για την υποστήριξη και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι μου. Να είστε όλοι καλά. Τα λέμε. Αυτά είχα να πω. Γεια σας. Και μια τελευταία φορά να το θυμάστε ότι αύριο θα ανακοινώσω το ώρα που θα ανέβει αυτό το βίντεο με τα 21 κουσούλια για εμάς τους Έλληνες. Και πραγματικά ελπίζω να πάει και αυτό παιδιά πολύ καλά όσο πάει και το βίντεο με τον Ξευτέρη που τώρα έχει φτάσει 485 προβολές. Είναι απίστευτο, είναι μεγάλος αριθμός και πολλές προβολές. Οπότε δείξτε και σε αυτό το βίντεο τώρα που θα ξεκινήσω να ανεβάζω στο YouTube και σε αυτό υποστήριξη. Σας παρακαλώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά, να έχετε ένα υπέροχο βράδυ. Από μένα, γεια σας. Και αύριο θα κάνω το βίντεο με τις άγριες σελίδες και θα ανακοινώσω τι ώρα θα το ανεβάσω. Να είστε όλοι καλά, να έχετε ένα υπέροχο βράδυ.